Spider-Man Homecoming, η επιστροφή στον τόπο του. Και ενώ τα μυαλά του έχουν πάρει αέρα μετά τις περιπέτειες που είχε με τους εκδικητές, ο Peter Parker, γνωστός και ως Spider-Man, προσπαθεί να προσαρμοστεί στη ρουτίνα της καθημερινότητάς του υπό το αρέπνο βλέμμα του Tony Stark, γνωστού και ως Iron Man. Η προσαρμογή δεν είναι εύκολη υπόθεση, αφού ο ίδιος θέλει να αποδείξει πως είναι κάτι παραπάνω από ένας χαϊτωμένος σούπερ ήρωας που δρά στα στενά πλαίσια της γειτονιάς του. Όταν μια ομάδα κακοποιών με τεχνολογικά εξελιγμένα όπλα θα επιχειρήσει να ληστέψει την τράπεζα της γειτονιάς του, τότε ο Peter Parker θα νιώσει το κάλεσμα της μοίρας. Ο άνθρωπος Αράχνη επιστρέφει στους κινηματογράφους για τρίτη φορά, τρίτη και φαρμακερή. Διότι ή θα αποτύχει, οπότε θα κάνουμε αρκετό καιρό να τον ξαναθυμηθούμε, ή θα καταφέρει να μας εχμαλωτήσει στον ιστό του, κάτι που καθόλου δεν θα μας χαλάσει. Τι από τα δύο συμβαίνει όμως? Η ταινία κάθε άλλο παρά αποτυχία θα μπορούσε να χαρακτηριστεί με έναν Spider-Man διαφορετικό, αυθόρμητο, ανανεωμένο, νεότερο σε ηλικία καθώς βρίσκεται στην εφηβεία και έτοιμο να βρεθεί όπου η περιπέτεια τον καλεί. Τι είναι όμως αυτό που κάνει τη διαφορά σε αυτή την απόπειρα σε σχέση με όλες τις προηγούμενες? Για πρώτη φορά ο Spider-Man δεν λειτουργεί από μόνος του, αφού είναι ή επιδιώκει να γίνει μέρος της ευρύτερης οικογένειας των super comic ηρώων της Marvel. Μια πρώτη γεύση από το νέο λανσάρισμα του Spider-Man είχαμε πάρει στην προηγούμενη ταινία της Marvel με τίτλο Captain America Civil War, εμφύλιος πόλεμος, όπου εκεί ο Tom Holland είχε εμφανιστεί φυσικά σε δεύτερο ρόλο ο Spider-Man. Αυτή τη φορά έχει τη δική του ταινία και είναι ο πρωταγωνιστής. Αν λοιπόν είχε επιχειρηθεί μια ακόμα ίδια επανέκδοση του ήρωα στο σινεμά, ξεκομμένος από τους υπόλοιπους ήρωες της Marvel, αυτό μάλλον πια θα ήταν αδιάφορο και δεν θα έχει κανένα ενδιαφέρον και νόημα. Γι' αυτό λοιπόν η Sony, που έχει τα δικαιώματα του Spider-Man στο σινεμά, συνεργάζεται αυτή τη φορά με τη Marvel ώστε ο Spider-Man να βρει το φυσικό του περιβάλλον, να βρει τους συγγενείς comic ήρωες της Marvel, και αυτό από μόνο του θα αλλάξει άρδιν όλη την υπόθεση και όλη την αίσθηση που κανείς μπορεί να πάρει από μια ταινία Spider-Man. Όλες οι επιλογές των ηθοποιών της ταινίας είναι αρκετά επιτυχημένες. Από τον Michael Keaton στο ρόλο του φτερωτού κακού της πλοκής Vulture, τον Jacob Batalon που υποδίδει τον κολλητό φίλο του Peter Parker και αποτελεί τη χιουμοριστική νότα της ταινίας, μέχρι τον Robert Downey Jr. στο ρόλο του Iron Man. Τι να πει κανείς γι' αυτόν, εξαιρετικός όπως πάντα. Φυσικά υπάρχει και ο Tom Holland, ο οποίος υποδίεται τον Spider-Man ή Peter Parker, ο οποίος φαίνεται πως ήταν γραφτό να υποδηθεί στο σινεμά αυτόν τον ήρωα. Πίσω στο 2013, σε μια συνέντευξη, ένας δημοσιογράφος τον ρωτάει ποιον κόμικ ήρωα θα ήθελε να υποδηθεί στο σινεμά. Η απάντησή του ήταν ο Spider-Man 10 χρόνια αργότερα σε κάποιο μελλοντικό reboot του franchise. Δεν χρειάστηκε να περιμένει τόσα πολλά χρόνια, 4 μόλις χρόνια μετά ήταν αρκετά για να φορέσει τον Holland τη στολή του Spider-Man. Με τον Tony Stark, παύλα Iron Man, στο ρόλο του μέντορά του, ο άνθρωπος Αράχνη θα αποκτήσει νέα στολή με περισσότερες δυνατότητες. Στολή ανάλογης φιλοσοφίας με αυτή του Iron Man και βέβαια την πατρική φιγούρα που μέχρι τώρα δεν είχε. Πλέον όλα τοποθετούνται σε νέο πλαίσιο, νέο διαφορετικό πλαίσιο και κάπως έτσι ανιώνεται το ενδιαφέρον του θεατή για τον ήρωα που ονομάζεται Spider-Man. Η ταινία είναι διασκεδαστική, χωρίς να ενθουσιάζει. Η περιπέτεια είναι αξιοσημείωτη, χωρίς να υπερβάλλει και να γίνεται αυτός σκοπός. Το χιούμορ είναι υπαρκτό και συμπαθητικό, χωρίς να γίνεται σαχλό. Η ταινία αυτή νομίζω πως θα αρέσει αρκετά σε μεγάλο βαθμό στους φίλους του Spider-Man και γενικά των ηρώων της Marvel. Σίγουρα δεν θα χάσει το χρόνο σου βλέποντας την ταινία αν είσαι σε αυτή την κατηγορία. Και κάπως έτσι θα έχεις ένα 2ωρο εύπεπτο και ανάλαφρο για κινηματογραφική ψυχαγωγία στην επόμενη συνεξόρμηση. Φυσικά δεν χρειάζεται να σου πω πως όταν η ταινία τελειώσει εσύ δεν πρέπει να αργιστείς να φύγεις. Η σκηνή που έρχεται στους τίτλους τέλους θα σου δώσει αρκετή τροφή για τη συνέχεια της ιστορίας. Είμαι ο Κωνσταντίνος Σωτηρόπουλος, ήταν η κριτική μου για την ταινία Spider-Man Homecoming, η επιστροφή στον τόπο του,
και αμέσως τώρα θα δεις την αξιολόγησή της. Συντονίσου με το MovieBGR, κάνοντας subscribe στο κανάλι, like στο Facebook και follow στο Twitter για να δεις το σινεμά αλλιώς. Μέχρι την επόμενη κριτική, μην ξεχνάς, η ζωή με σινεμά είναι πάντα καλύτερη.